Στο βήμα θα καλέσω τον κύριο Μπουζαλά Αντώνη, ο οποίος θα μας ενημερώσει για πώς τυποποιούμε και παράγουμε πολυφενολικό ελαιόλαδο. Ο ίδιος τυποποιεί και η οικογένειά του το ελέτρα και μάλιστα αυτό έχει χρησιμοποιηθεί και στην έρευνα που έχει κάνει ο κύριος Μάκαρας, θα μας ενημερώσει αργότερα. Σας ευχαριστώ και εγώ και για την πρόσκληση, για την πρωτοβουλία που πήρατε. Οι πολυφενόλες. Είναι πολύ πρόσφατη η ιστορία των πολυφενόλων στο ελαιόλαδο. Ξέραμε για ότι κάνει καλό, ο Όμηρος έχει αναφερθεί, ο Ιπποκράτης, ο Δισκουρίδης κλπ. Μόλις όμως το 2005, νομίζω ο Αμερικάνος ήταν ο επιστήμονας, στην Ιταλία βρέθηκε και κρύωσε. Και του δώσαν αγουρέλαιο να πιει, η ντόπια γη, το γιατροσόφι, και είδε τις ίδιες ιδιότητες με την ιβοπροφένη για την αντιφλεγονώδη δράση. Γύρισε στην Αμερική, έκανε την πρώτη μελέτη το 2005 και από τότε ξεκίνησαν να γίνονται μελέτες σιγά σιγά σε όλο τον κόσμο. Ήρθε η Ευρωπαϊκή Ένωση το 2012 με την κοινοτική οδηγία 432, όπου κατέταξε το ελαιόλαδο, το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο με περιεκτικότητα 250 mg ανά κιλό σε πολυφενόλες ως συμπλήρωμα διατροφής. Δηλαδή μπήκε στην κατηγορία του συμπληρώματος, ως health claim, πήρε τον ισχυρισμό υγείας. Αυτό ήταν η βάση. Από εκεί και πέρα γίνανε προσπάθειες, ήρθε και το πρόγραμμα του Αριστόιλ που ανέφερε ο κ. Πασκευόπουλος. 5 χώρες με έδρα την Αθήνα, τη φαρμακευτική σχολή, Ελλάδα, Κύπρος, Ιταλία, Ισπανία και Κροατία. Εκπαιδευτήκαμε, ήταν 3.000 παραγωγοί στα αυτά τα 5 κράτη, 1.200 νομίζω ήταν στην Ελλάδα. Μέσα μπήκαμε και εμείς σε αυτό το πρόγραμμα. Μάθαμε από το Πανεπιστήμιο για τις πολυφενόλες πώς παράγεται, πώς παίρνουμε τις πολυφενόλες από το ελαιόλαδο. Μια διαδικασία, νομίζω σήμερα έχει φτάσει στο Πανεπιστήμιο να έχει εξετάσει πάνω από 10.000 δείγματα και από την Ελλάδα αλλά και από όλη τη Μεσόγειο. Φανταστείτε ότι η παραγωγή από την Ιταλία στέλνουν ελαιόλαδα στην Αθήνα για εξέταση. Έχει αναγνωριστεί πάρα πολύ η προσπάθεια που γίνεται από το Πανεπιστήμιο. Και κατέληξε σε ένα οδηγό παραγωγής. Ο οδηγός παραγωγής είναι, θέλουμε άνυδρο ελαιόνα, δηλαδή όσο ποτίζουμε την ελιά εντατικά οι φενόλες πέφτουν. Θέλουμε άγουρο καρπό, γι' αυτό πρέπει να έχει, όσο οριμάζει η ελιά, οι φενόλες πέφτουν πάλι. Και θέλουμε γρήγορη συγκομιδή, πρέπει να πάνε σε λίγες ώρες οι ελιές, ο καρπός για ελοποίηση, γιατί έχουμε άμεση οξύδωση. Σκεφτείτε τον Οκτώβριο που βγαίνουμε για συγκομιδή, δύσκολα πέφτει ο καρπός από το δέντρο και δημιουργείται αμέσως μόλοπας. Αυτή η οξύδωση μειώνει τις φενόλες όσο καθυστερούμε να πάμε για ελοποίηση. Μετά στο ελαιοτριβείο θέλουμε μάλαξη. Έδειξε πάλι το Πανεπιστήμιο διαφορετικός τύπος ελιάς, διαφορετικός χρόνος μάλαξης. Στην Κορονέικη έχει δείξει γύρω στα 30 με 45 λεπτά. Η Καλαμών που βγάζει περισσότερες φενόλες, γιατί είναι πολύ πιο πικρή, θέλουμε 10-15 λεπτά νομίζω, δεν θέλουμε παραπάνω. Και μετά θέλουμε άμεσο φιλτράρισμα. Δηλαδή, αν αφήσουμε, όπως βγαίνει θολό το λάδι, το έχετε δει το φρέσκο λάδι, αν αφήσουμε το λάδι να γίνει ίζημα, πάνε και οι φενόλες, γίνεται υδρόλυση και πάνε στο ίζημα. Άρα, άμεσα το ίδιο βράδυ γυρίζουμε μια φιλτρόπερσα, υπάρχουν ατομικές, έχουμε πάρει εμείς, και γίνεται το φιλτράρισμα του ελαιολάδου. Και αποθήκευση μετά χωρίς οξυγόνο. Πολύ σημαντικό να απομακρύνουμε από την ανοξίδα δεξαμενή το οξυγόνο. Και θα βάλουμε ή άζωτο τροφίμων ή αργό, ένα άλλο πιο βαρύ αέριο που κάνει την ίδια δουλειά και διώχνει το οξυγόνο. Και τρίτος, πολύ βασικό μετά και η θερμοκρασία. Για να διατηρήσουμε τις φενόλες, να έχουμε τώρα που μιλάμε, θέλουμε θερμοκρασία 12 έως 15 βαθμών. Παρατηρήθηκε πάλι από έρευνα που έγινε το Πανεπιστήμιο, σε βάθος ενός έτους, σε θερμοκρασία δωματίου θα χάσει το 40-45% των φενολών. Οπότε είναι πολυσύνθετη διαδικασία για να φτάσουμε να δώσουμε τελικό προϊόν σε βάθος χρόνου και να έχει την ίδια αξία όταν πρωτοβγαίνει. Αυτά με τη διαδικασία της συγκομιδής και εξαγωγής των πολυφενολών. Εδώ να σημειώσουμε ότι οι πολυφενόλες βγαίνουν την ώρα της έκλειψης, όχι πριν, ούτε μετά. Μόνο την ώρα της μάλαξης, ακριβώς εκεί. Και οι μελέτες λοιπόν προχώρησαν, έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες και στην Αμερική και στην Ελλάδα που πρωτοστατεί η φαρμακευτική σχολή και το Παγκόσμιο Κέντρο Ελιάς για την Υγεία που ιδρύθηκε το 2017.
Σκεφτείτε πλέον οι ιδρύματα δίνουν υποτροφίες σε Έλληνες για δακτορικά πάνω στην ελιά και στο ελαιόλαδο. Έχουν πληθύνει οι μελέτες, καλύπτουν μελέτες για καρκίνο, πάρα πολλές δυνατές μελέτες. Για το Αλτσχάιμερ είχαμε την πρώτη παγκόσμια μελέτη στο Αριστοτέλειο Θεσσαλονίκης που έδειξε η ομάδα με ήπια συμπτώματα στο πρώιμο στάδιο φρέναρε. Δηλαδή, πρώτη φορά βγήκαν οι επιστήμονες και είπαν επίσημα ότι δεν είχαμε εξέλιξη νόσου στην ομάδα που έπαιρνε 40 ml την ημέρα. Για 6 μήνες κράτησε αυτή η μελέτη και συνεχίζονται οι έρευνες βέβαια εκεί. Έχουμε για καρκίνο, διάφορες μορφές καρκίνου, για διαβήτη, για, όπως είπα, το Αλτσχάιμερ, για καρδιακές παθήσεις και συνεχώς υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον. Πλέον έχει πάει ελληνικό ελαιόλαδο στο Χάρβαρντ και δίνεται στην Αμερική, στη Καλιφόρνια, στο Yale. Τα πιο μεγάλα πανεπιστήμια της Αμερικής ασχολούνται με το ελληνικό ελαιόλαδο. Μια πρόσφατη μελέτη που θα ξέρετε και εδώ, δίνεται ελιές καλαμών από τη Λακωνία, από την Σακελαρόπουλος νομίζω λέγεται η φάρμακη. Ναι. Σκεφτείτε ότι 4 ελιές καλαμών άγουρες ισοδυναμεί με ένα κουταλάκι της σούπας αγουρέλαιο. Αυτή είναι δίνεται λοιπόν σε πυροσβέστες της Νέας Υόρκης, γιατί έχουν και εκεί πολλά καρδιοφράγματα και λοιπά, και είναι σε εξέλιξη αυτή η μελέτη. Πρόσφατα, από τα τελευταία νέα μπορώ να σας πω, ασχολήθηκε το Βατικανό. Κάλεσε τους επιστήμονες, τους Έλληνες και ξένους στο Βατικανό ο Πάπας και ενημερώθηκε για αυτά που ακούτε σήμερα, για αυτές τις μελέτες. Υπάρχει λοιπόν μεγάλο ενδιαφέρον και υπάρχει και μεγάλη υπεραξία, γιατί πλέον μιλάμε για φάρμακο. Εδώ να προσθέσω, όχι φάρμακο από την έννοια του φάρμακου, έτσι, της άδειας, ένα σκευάσματος που παίρνει άδεια από τον ΕΟΦ, αλλά τροφής. Μια τροφή φάρμακο. Έχει ισχυρή αντιφλεγμονώδη δράση, εδώ να το σημειώσω. Έχουμε δει πάρα πολλούς ανθρώπους, επειδή και η βάση πολλών ασθενειών είναι η φλεγμονή, με αθλίτιδα και με αγγελοποιητική σπονδυλοαθλίτιδα να βρίσκουν μεγάλο όφελος στην υγεία τους. Η μελέτη μας που κάναμε στο νοσοκομείο, θα σας μιλήσει ο κ. Μάκαρης, και να κλείσω με αυτό, έδειξε σπουδαία αποτελέσματα με 8 ml την ημέρα, μόλις για ένα μήνα ήταν αυτή η μελέτη. Στο τέλος εκδήλωσης έφερα από το ίδιο λάδι να το δοκιμάσετε, που πήραν και αυτοί. Και κλείνοντας να προσθέσω ότι για να καταλάβουμε την αξία όλου αυτού που μιλάμε για αγουρέλαιο, είναι να πάμε έστω πειραματικά όλοι που έχουμε ελιές και να πάρουμε 10 λίτρα. Πρέπει εμείς οι ίδιοι να πίνουμε κάθε πρωί ένα κουταλάκι. Σαν πρόληψη. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Αφού το έχουμε δωρεάν. Αυτά, Ευαντία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μπουζαλά. Συγχαρητήρια για το έργο που κάνετε. Μακάρι κι άλλοι να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτή του είδους την τυποποίηση και να γίνονται τις ενέργειες.